Τρεις άνθρωποι, κυρίες και κύριοι, ανασύρθηκαν νεκροί μετά τη συντριβή ιδιωτικού ελικοπτέρου δίπλα από το ελικοδρόμιο της Σύφνου στην περιοχή Θόλος. Πρόκειται για τον χειριστή του και για ένα ζευγάρι Βρετανών τουριστών. Στον τόπο της τραγωδίας έσπευσαν από την πρώτη στιγμή σωστικά συνεργεία και δυνάμεις της πυροσβεστικής που αντιμετώπισαν άμεσα τη φωτιά χωρίς να επεκταθεί. Το ελικόπτερο που κατέπεσε κοντά σε σπίτια ενώ προσγειωνόταν στο νησί είχε απογειωθεί από το Μαρκόπουλο Αττικής. Κάμερα ασφαλείας έχει καταγράψει το μοιραίο αεροσκάφος πριν την πτώση. Το ιδιωτικό ελικόπτερο έχει μετατραπεί σε φλεγόμενη μάζα σε απόσταση αναπνοής από κατοικίες στη θέση Θόλος της Σύφνου. Ο μαύρος πυκνός καπνός είναι ορατός από εκατοντάδες μέτρα, προκαλώντας πανικό στους κατοίκους. Η πτώση του ελικοπτέρου έγινε στα 50 μέτρα από ανοιχτά σπίτια με κόσμο μέσα και 50 μέτρα από το χώρο προσγειώσεως και δίπλα στο μοναστήρι της Παναγίας της Βρύσης. Έφτασα στο συμβάν αυτή τη στιγμή. Υπήρχε φωτιά την οποία είχε έρθει η πυροσβεστική και την έσβησε. Κάμερα ασφαλείας έχει καταγράψει το μοιραίο ελικόπτερο πριν την πτώση. Όπως φαίνεται στο βίντεο ντοκουμέντο που εξασφάλισε το Earth News, διαγράφει καθοδική πορεία προς το ελικοδρόμιο. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα ο φακός συλλαμβάνει την έκρηξη από τη συντριβή του και τον πυκνό καπνό. Από μαρτυρίες εκεί των κατοίκων της περιοχής, άκουσαν το θόρυβο του ελικοπτέρου, ήταν ένα παράξενος θόρυβος, μάλλον μηχανική βλάβη στον αέρα θα είχε αυτό, γιατί ο έλικας έκανε παράξενο, έκανε λίγο πολύ δυνατό θόρυβο. Το ρολόι έδειχνε 6 και 17 λεπτά όταν σήμανε συναγερμό στο κέντρο επιχειρήσεων του πυροσβεστικού σώματος. Δύο πυροσβέστες με ένα όχημα έφτασαν άμεσα στο σημείο και ρίχτηκαν στη μάχη με τις φλόγες πριν η πυρκαγιά επεκταθεί στον οικισμό. Όταν οι καπνοί άρχισαν να υποχωρούν, οι φόβοι επιβεβαιώθηκαν με τον πιο τραγικό τρόπο. Οι διασώστες εντόπισαν τους 3 επιβαίνοντες, 2 άντρες και 1 γυναίκα νεκρούς. Τραγικό. Τι να πω τώρα, τους βρήκαμε απανθρακωμένους. Και το ελικόπτερο μέσα τους 2 μέσα σε μια άμορφη μάζα και ο ένας 10 μέτρα πιο πέρα. Το ελικόπτερο είχε απογειωθεί από το Μαρκόπουλο Αττικής. Οι έρευνες για τα αίτια της πτώσης βρίσκονται σε εξέλιξη, με τις αρχές να εξετάζουν αν πρόκειται για μηχανική βλάβη ή ανθρώπινο λάθος.